Θέρι Αρώνη. Ναι. Πόσο το πλήρωσα αυτό το αφεντικό, πόσες πέτρες έχω φάει, να πούμε. Δεν πειράζει. Εγώ ήμουν αυτός που ήμουν πάντα. Από μικρός ήμουν επαναστάτης. Δεν μου άρεσε το άδικο. Αλλά είχα γύρω στο μάχη. Αν γυρνούσα το χρόνο πίσω, θα άλλαζα τι. Θα πρόσεχα τον εαυτό μου περισσότερο. Θα αγαπούσα τον εαυτό μου περισσότερο. Θα γυμναζόμουν όπως γυμνάζομαι τώρα. Και δεν θα αφινόμουν σε αγκαλιές που δεν άξιζε τον κόπο. Και εγώ ο ίδιος δεν θα έκανα παρέα με τον εαυτό μου όταν γυρίζω πίσω 15 χρόνια. Εγώ με αυτόν τον τύπο δεν θα έκανα παρέα. Γιατί δεν θα έκανα παρέα. Όχι, δεν το γουστάριζα αυτό το άτομο. Η κόρη μου, ναι, θέλει να γίνει star. Δεν ασχολείται μαζί μου, δεν με βλέπει συχνά και δεν καταλαβαίνει ότι ο χρόνος μαζί μου θα της ήταν πολύτιμος. Και εγώ δεν επιμένω, δεν θέλω να της χαλάω τις στιγμές της. Καλός πατέρας είμαι, ναι. Γονιός δεν είμαι καλός, γιατί δεν τα μεγάλωσα εγώ τα παιδιά μου. Είμαι χωρισμένος πατέρας. Έχουμε δει κατά καιρούς συναδέλφους σας που βγάζουν τραγούδια με πολιτικό στίχο. Θα κάνατε κάτι ανάλογο? Κοινωνικό τραγούδι, ας πούμε, μπορεί να περάσει ο Σφαγιανάκης. Αυτός μπορεί. Θα δει ένα τραγούδι τέτοιο στο Σφαγιανάκη? Πολύ ευχαρίστως, γιατί ο Νότης για μένα είναι ένας τραγουδιστής που περνάει αυτό το είδος. Μ' αρέσει αυτός ο τσαμπουκάς που έχει. Αισθάνομαι μητέρα, ας πούμε, όταν αυτός βγαίνει και μιλάει και ταχώνει. Νομίζω ότι ο Νότης μέσα του έχει ένα αποθυμένο. Θα ήθελε να ζει στην εποχή της Χούντας, όταν έφυγε η Χούντα και μετά, να είναι ο Νταλάρας, ας πούμε, και να περάσει κάποια τραγούδια τέτοια επαναστατικά. Και επειδή αυτή η εποχή πέρασε και έχουμε μια Χούντα η οποία δεν είναι Χούντα πραγματική, είναι Χούντα δημοκρατική, βρήκε έναν τρόπο διαφορετικό να επαναστατήσει προς τα έξω. Τον εγουστάρο που ταχώνει. Και ό,τι έκανε, το έκανε με τη μαγιά του και με το προφίλ του. Γι' αυτό είμαι μαζί του. Όχι όμως σε όλα. Η Εκκλησία κακώς είναι αντίθετη στο να συμβιώνει ένας ομοφιλόφιλος, μάλλον έναν ομοφιλόφιλο. Όμως εγώ είμαι κάθετος σε ένα ζήτημα. Στην υιοθέτηση διαιωνίζεις την ομοφιλοφιλία όταν ένα παιδί το μεγαλώνεις, μάλλον έναν άντρα.